You had a blend of money, now didn't it? Μπούση, Τι! θα βγάλουμε άλλο. Ωραία και εκεί, αυτό καλό αυτό! Δεν ήταν. Λοιπόν, βγάζω ένα βίντεο για να δω πόσα λεπτά θα βγάλει αυτή η μαλακία. Γυρίζουμε το βίντεο του Why Don't You Do Right. Μάλλον γυρίζω γιατί η Μπούση με παράτησε. Θα βγάλω και τα ακουστικά. Κάτι έχει πάθει, η κάμερα έχει φρικάρει και γράφει μόνο μέχρι 1 λεπτό. You had a blend of money, 1922. You let other woman make a fool of you. Why don't you do right like some other man?